ξέρω τι έστησες εδώ. Έλα εδώ ρε σκυλί με ρούχα, έλα εδώ που με πέθανες, έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε. Τι χρηστήσατε. Άνοιμα, είπα τι θα φάεις αυτό. Έλα εδώ. Ρε Δημητρούλα μου. Έλα. Ρε κορίτσι μου, γιατί ρε τα κάνεις αυτά τα πράγματα. Είσαι καλά. Συνήλθες. Λέει. Ξαφνικά από το πουθενά, ούτε βάρκα, άκουσα ούτε τίποτα. Ξετρυπώνει η Αλεξανδράκη. Ήρθε στο νησί, εξεπλάγει, ευχάριστα πάρα πολύ. Εύχομαι να μείνει, τη θέλουμε στην ομάδα, τη χρειαζόμαστε και στους αγώνες μας. Ναι. Αυτό εγώ δεν το έχω ξαναπάθει στη ζωή μου. Σωματικά να είμαι μια χαρά, να μην έχω κανένα πρόβλημα. Όλοι σας έχετε περάσει από τους γιατρούς, όλοι σας έχετε ψοφήσει και εγώ να είμαι μόνη σαν την κατσαρίδα εκεί και να υπάρχω και να μην έχω τεγρατζουνιά. Η αλήθεια είναι. Και ξαφνικά να βρίσκομαι σε ένα κρεβάτι επειδή δεν είμαι καλά ψυχολογικά και να καίγομαι στον πυρετό. Εντάξει, σέβομαι την κατάστασή της, σέβομαι ότι ήταν και άρρωστη, ότι γενικά στο μυαλό της γίνανε διάφορα. Εδώ είμαστε να τη στηρίξουμε, η απόφαση είναι δική της. Εμείς θα σεβαστούμε ό,τι και αν επιλέξει και θα είμαστε μαζί της. Είναι τα κενά που έχεις μες στο μυαλό, συνεργάστηκαν και έγινε ένα μεγάλο μπαμ γι' αυτό. Ακόμα, ακόμα μιλάει αυτός ο άνθρωπος. Συνήλθες τουλάχιστον. Συνήλθες. Εντάξει, με τον πυρετό τώρα, γουβλέ. Όλα good. Καλά είσαι, μια χαρά είσαι. Δεν είμαι καλά, θείο. Το να μείνει η Δήμητρα εδώ, για μένα είναι σύνυνα του. Έχω ακόμα ένα προσωπικά, ένα άτομο που μπορώ πιο άνετα να πω κάποια πράγματα, όπως έχω και το Δημήτρη τον Δημάρη, τα άλλα παιδιά που ήμασταν μαζί στην ομάδα, στους Κορκόδηλους. Τόσα χρόνια είστε μαζί, αποκλείεται, μπορεί να πληγώνεται για αυτό που είναι μακριά σου, μπορεί να πονάει ίσως και πιο πολύ από σένα που είναι μακριά σου, αλλά δεν πιστεύω ότι θα σε απορρίψει και αυτό και μόνο. Καταρχήν, μόνο αποδεικνύεις με αυτό όλο που θα κάνεις ότι αξίζεις. Και αξίζεις. Θα διαψεύσεις όλους τους πάντες. Το είπα και άλλη φορά. Έχεις μια ιδιόμορφη τρέλα, η οποία πιστεύω είναι και αυτή που σε αγάπησε αυτός ο άνθρωπος που είστε μαζί, ο Δημήτρης. Από εκεί και πέρα είσαι πάρα πολύ καλό παιδί και το ξέρουμε όλοι. Είσαι μεγάλη ψυχή, τεράστια καρδιά, είναι ντουλάπα η καρδιά σου, χωράει τους πάντες. Εγώ πιστεύω ότι αυτός ο άνθρωπος είναι μαζί σου και σε αγκαλιάσει όταν γυράσει. Όταν γυρίσει. Με χίλιες αγκαλιές και όχι με λουλούδια, 30 φλέκι βλακίες. Η πραγματική αγάπη εκεί κρίνεται, στα δύσκολα. Θεωρώ ότι αφιταλαντεύεται ακόμα, δεν έχει ξεκαθαρίσει μέσα της το τι πρέπει να κάνει. Μάλλον το έχει ξεκαθαρίσει, θέλει να μείνει, αλλά φοβάται για αυτά τα οποία αφήνει πίσω. Μάτε, κάνε μας έκπληξη, ξέρεις εσύ από αυτά. Πρόσεχε. Φιλάκια. Φιλάκια.